Μαθαίνω την θέση του να μην έκανες πάνω κάτω το σπίτι. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Βρήσε λίγο, βρήσε λίγο. Όχι, δεν έκανα τίποτα. Πώς είστε για όλα κάθε φορά. Δεν έρχομαι να σε πάρω άμα θέλεις σε μία ώρα, αλλιώς σήμερα το βράδυ. Ωραία, να έρθει να σε πάρει ο μπαμπάς, να έρθει να πάρει τα μάξια το Πολυτεχνείο και να έρθει να σε πάρει. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Το μαλάκα βγάζει βίντεο. Και έτσι που λες, άμα θέλεις σου είπα σε μία ώρα, μην με πεις. Εσύ σκέφτεσαι μόνο να θα μιλήσει τίποτα. Ναι, θα βάλεις και τα κλάματα σε λίγο. Τι είναι αυτό, πώς το λέγανε στην έκθεση που μας το είχαν μάθει, δεν θυμάμαι. Επίκλειστο συναίσθημα, μπράβο ρε μαλάκα. Δεν υπάρχει περίπτωση, σου είπα περιμένεις μια ώρα, αλλιώς τίποτα. Τι είπες? Έλα βρε μαλάκα! Όχι, δεν είναι αυτό, είναι ότι έχω βαρεθεί να με πρίζεις, κατάλαβες? Δεν θα έρθω σου είπα. Κλείστο τελειώ. Αν θέλεις σε μία ώρα, αλλιώς τίποτα. Ήμουνα ξεκάθαρος. Συνεννοηθήκαμε και μη με ξαναπάρεις. Άντε.